Το έχω σπάσει. Αλήτες και καθάρματα. Αλήτες όλοι στο Πασόκ και στη Νέα Δημοκρατία. Η πολιτική κηδεία και η κηδεία η αληθινή του Μητσοτάκη, όχι πολιτική. Κηδεία. Ζητούμε από το Θεό να πεθάνει ο Μητσοτάκης του Ανδρέας Παπανδρέου και ο Γέρη. Ζητούμε από το Θεό, εγώ ζητώ από το Θεό να πεθάνουν και οι δυο τους. Είναι συμφορά για την Ελλάδα. Είναι έσχος, αν υπάρχει Θεός, να πεθάνουν και οι δυο τους. Έσχος, κυβέρνηση φασιστών. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Τους είδατε πόσο εσχροί και φασίστες είναι και οι δυο τους. Φασισμός, χούντα Μητσοτάκης και Ανδρέας Παπανδρέου. Φασισμός και χούντα. Εστάλησαν ματ εναντίον του Βασίλη Λεβέντη. Θα τους πάρει ο διάολος όλους ο διάολος. Ο Θεός καλείται να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Ο Θεός καλείται να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Τον έστειλε στο Φουκαρά το γεννηματάς, τη φταίει ο γεννηματάς. Ένα ανθρωπάκι είναι. Να τον στείλει τον καρκίνο στο Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Θα γλιτώσει η χώρα από τους δύο αποστάτες. Είναι η τελευταία εκπομπή του καναλιού 67. Έχει ιστορική σημασία αυτή η μέρα. Έφτασε το τέλος του Μητσοτάκη και του Παπανδρέου. Πλαστογραφούσαν τα γκάλοπ και βγάζανε 0 Λεβέντης. 0 οι ώρες τους να πεθάνουνε. Πρώτη φορά ζητώ από το Θεό να με ακούσει. Να πεθάνουν οι προδότες της Δημοκρατικής Ελλάδας, οι προδότες των οστών του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Γεωργίου Παπανδρέου. Κάποια ζώα δεν με πιστεύανε. Τώρα θα με πιστέψουν ευτυχώς και τα ζώα. Χαίρομαι που κλείνουν το κανάλι 67. Κλείνουν και τον τάφο τους. Κλείνουν και τον τάφο τους. Κλείνουν. Φασισμός, προδοσία, εσχρή και δυο, κυρίες και κύριοι, κάτοικοι της Ελλάδος. Στις 10 του Οκτώβρη δεν αναμετριέται η Ένωση Κεντρών με το βρωμερό δεξιό κόμμα και το βρωμερό πασοκικό κόμμα. Αναμετριέται η ηθική με την ανηθικότητα. Αναμετριέται το δίκαιο με το άδικο. Το βράδυ σήμερα 8 η ώρα όλοι στην οδό Χαλκοκονδύλη 9. Αληθεία. Αρκουδέιδες. Οι αλήτες. Αλητεία. Όλη μούργα στη δεξιά και στο πάσο. Η μούργα. Τα καθιζήματα. Ποιος έκλεβε την ταμπακέρα. Αλητεία. Έσχος. Είναι η τελευταία εκπομπή του καναλιού 67. Να πάνε στο διάολο όλοι. Ο Θεός να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και όλα του τα σόγια και στον Παπανδρέου και όλα του τα σόγια. Έσχος, Μητσοτάκης και Παπανδρέου. Φίδια της πολιτικής. Φίδια. Το λέω με όλη μου την καρδιά. Να στείλει ο Θεός καρκίνο και στους δυο και σε όλους τους τα σόγια. Καρκίνος να πιάσει το Μητσοτάκη και τον Παπανδρέου. Καρκίνος. Θεέ μου, εάν έχεις απάνω, αν είσαι εκεί που είσαι, σε πίστεψα, κάνω αυτή τη δημόσια προσευχή. Πίστεψα το Θεό σε όλη μου τη ζωή στα 41 μου χρόνια. Και στα κατηχητικά πήγα και στις εκκλησίες πήγα και ανήκω σε οικογένεια χριστιανική. Ζητώ από το Θεό αυτό που δεν έκανε ο λαός ως τώρα να το κάνει αυτός. Να πεθάνουνε και οι δυο τώρα στις εκλογές, πριν τις εκλογές. Και όλος ο λαός να ψηφίσει την Ένωση Κεντρών. Όχι για να βγω εγώ Λεβέντης. Εγώ δεν με νοιάζει. Να μην πολιτευτώ αν θέλετε. Μόνο και μόνο για να τιμωρηθούν οι εσχροί, οι φασίστες που 14 ώρα πίνε το αίμα του λαού, πίνε τον υδρότα και το αίμα των εργαζομένων. Έρανε να με κλείσουν, να κλείσουν το κανάλι 67, το σπίτι τους να κλείσει και όλα τους τα σόγια να πεθάνουν από καρκίνο. Ποτέ δεν έκανα κατάρα. Την κάνω και θα την κάνει ο λαός της Αθηνάς σήμερα το βράδυ στις 8 η ώρα στην οδό Χαλκοκονδύλη 9. 8 η ώρα όλοι. Τώρα να καταλάβετε τα ζώα της δεξιάς και τα ζώα της Χαριλάου Τρικούπη ποιος ήταν ο Λεβέντης. Τα ζώα, σας έλεγα ζώα και γκρινιάζατε. Πήραν άδεια οι δεξιοί, πήραν άδεια οι χουντικοί, πήραν άδεια οι ξεφτυλισμένοι, πήραν άδεια οι απατεώνες, πήραν άδεια τα καθάρματα. Ποια άδεια δηλαδή, ο Λαδάς και η κλίκα του, έσχος, και αυτός να πεθάνει μια ώρα αρχίτερα. Θα πεθάνει τώρα ο κερατάς Φαλίτης, ο ξεφτυλισμένος τώρα. Έτσι.
Ήρθε η ώρα της αλλαγής της πραγματικής. Ήρθε η ώρα τα κόκαλα του Γεωργίου Παπανδρέου στο πρώτο νεκροταφείο να δώσουν τη λύση. Κάντε έρανο, βοηθήστε όλοι να διώξω τη σαβούρα. Πρόκειται για σαβούρα και για ξεφτυλισμένους. Να κλείσει ο Θεός τη ζωή τους, να τελειώνουν εδώ, να πάθουν καρκίνο. Καρκίνο και ο Μητσοτάκης και όλο του το σόι και ο Παπανδρέου και όλο το σόι τα δισέγγωνα, γιατί είναι εσχρήκοι δυο. Σας τα έλεγα και κάποια ζώα. Δεν με πιστεύατε. Το κανάλι 67 θα είναι πάλι μαζί σας για να κάνουμε τον τάφο, τον πολιτικό τάφο του παλαιοκομματισμού και των ανάνδρων υποκειμένων που περιστοιχίζουν σήμερα και τον Μητσοτάκη και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Τέρμα, δεν τους αξίζει τίποτα, αλλά πεθάνουν οι αδερφές. Γεια σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καρκίνος να πιάσει την οικογένεια του Μητσοτάκη και την οικογένεια του Ανδρέα Παπανδρέου. Καρκίνος να πεθάνουνε. Ένας χριστιανός ορθόδοξος Βασίλης Λεβέντης αληθινός ζητάει από το Θεό να παρέμβει, να πεθάνουν οι δυο γέροι. Τα οστά του Γεωργίου Παπανδρέου και του Ελευθερίου Βενιζέλου ας είναι δίπλα σας. Έσχος έστειλε μάτω ο Αρκουδέας Μητσοτάκης, γιατί Αρκουδιάρης είναι, έστειλε ΜΑΤ να κλείσει το κανάλι 67 στο όρος του ημιτού. Ζητούμε από τον Θεό να πιάσει καρκίνος την οικογένεια του Μητσοτάκη και την οικογένεια του Παπανδρέου. Εγκλημάτσαν. Ο Γεώργιος Παπανδρέου από τον τάφο του σήμερα ευλογεί το θάνατο του γιού του και του Μητσοτάκη. Το θάνατο με καρκίνο. Και ο Γεώργιος Παπανδρέου και ο Ελευθέριος Βενιζέλος από το Ακροτήρι, που είχα την τιμή και τη μεγάλη ευτυχία προχθές που βρέθηκαν στα Χανιά να προσκυνήσω την πλάκα, την απέρριτη πλάκα του τάφου του Ελευθερίου Βενιζέλου. Χαίρονται οι φασίστες. Οι φασίστες λένε πόλωση. Να τους πάρει ο διάολος και αυτούς και την πόλωση. Να πάρει ο διάολος όλους τους οπαδούς του Μητσοτάκη και όλους τους οπαδούς του Παπανδρέου. Να τους πάρει ο διάολος όλους. Όλοι, λοιπόν από αύριο όλοι, εράνους, λεφτά. Να δώσετε λεφτά όλοι. Να θάψω το Μητσοτάκη και τον Παπανδρέου. Και να ξυπνήσει μια νέα μέρα για την Ελλάδα. Αλλά του δηλώνει βρωμόσκυλα κάτοικοι της Αθήνας. Οι άνθρωποι του Λεβέντη είναι παντού. Θέλω να δω αν έχει κότσια. Θέλω να δω αν πόσον καρατίων άντρας είναι. Να τους κλείσουμε όλους. Να κλείσουν οι αλήτες όλοι οι άλλοι. 9 η ώρα το πρωί σας κλείνω από τώρα ραντεβού. Να κάνουμε εκπομπή, να μιλήσουμε, να κάνουμε την πολιτική κηδεία και του Μητσοτάκη και του Ανδρέα Παπανδρέου. Να πάρει ο διάολος όλους τους Παπανδρέου. Όλους. Καρκίνος να τους πιάσει. Έβγαλα όλη την βρώμα Παπανδρέιδων και Μητσοτάκηδων από κοντά μου, γιατί εγώ είμαι καθαρός και τίμιος. Και αυτοί είναι βρωμεροί όλοι. Όλοι βρωμεροί και τρισάθλοι. Μεταφέρτε αυτές τις σκηνές ίσως σε κάποιους που δεν βλέπουν. Πέστε τους την αλήθεια. 10 του Οκτώβρη θα γίνει η πολιτική τους κηδεία. Και ίσως ο Θεός τους έχει στείλει και τον καρκίνο και ο πιο πριν, και ίσως δεν αντέξουν οι παλαιόγεροι. Ζήτησα συγνώριση από τον Θεό, αλλά ζητώ να στείλει καρκίνο στο Μητσοτάκη και την οικογένειά του και στον Παπανδρέου και στην οικογένειά του. Στέλνω κατάρα και ευχή στον Χριστό. Παρά τα αυτά ζητώ από τον Θεό να πιάσει καρκίνος το Μητσοτάκη και τους κληρονόμους του και τον Παπανδρέου και τους κληρονόμους του, όπως ο Χριστός το έκανε για τους Εβραίους που τον σταυρώσαν. Και αν κάποιοι νοιάζεστε, δεν με νοιάζει. Σας λυπάμαι, είστε ζώα αν νοιάζεστε. Είμαι και εγώ ένα ζώο παλιό, αλλά δεν είμαι σήμερα ζώο. Τους κλείνουμε τον τάφο. Η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ έχει αυτοδυναμία, δεν θα πάρουνε. Το διάολο θα πάρουνε. 8 η ώρα όλοι στην οδό Χαλκοκονδύλη 9 της Αθήνας να γιορτάσουμε τον τάφο του Μητσοτάκη και του Ανδρέα Παπανδρέου. Φασισμός, έσχος, εσχρή. Από το Θεό ζητώ συγγνώμη. Από το Θεό, μόνο ο Θεός υπάρχει. Και επειδή υπάρχει θα κλείσει το σπίτι και του Μητσοτάκη και του Ανδρέα Παπανδρέου. Το βράδυ σήμερα όλοι στην οδό Χαλκοκονδύλη 9. Εκεί θα πεθάνει και η δεξιά, θα πεθάνει και το Πασόκ. Εκεί η πολιτική κηδεία του Μητσοτάκη και του Ανδρέα Παπανδρέου.